Θανάσης. Τσιτίνης, Χαρλάος, center back Ζαφύρης και Τρότσος. Στο κέντρο του γηπέδου αγωνίζονται ο Τσιτίνης Θανάσης, ο Εμμανουήλ και ο Οδυσσέας Ωμέγας, οι θετικές εθνές Τσίκας δεξιά, Ανεστόπουλος αριστερά και ο Αργυρίου σεντερφόρ. Για τους ίδιους Παλαμιακής ήταν αδύνατον να μπούμε στα αποδυτήρια για να πάρουν τη σύνδεσή τους, αλλά από ό,τι φαίνεται έχουν κατεβεί με μια πλήρη δεκάδα από το 1 μέχρι και το 11. Η ομάδα της Παλαμιακής στις έτρεχε στην πρώτη επίθεση. Η μπάλα έχει το 10, κόβει ο Μέγας Εμμανουήλ. Εμμανουήλ κάνει μια προστιμή παλιά για τον Τσίκα. Τσίκας κάνει προστιμή την μπάλα, ξανακερδίζει. Τσίκας προσπαθεί να αποφύγει τη βία. Κερδίζει το 4 και απομακρύνει για το 9. Ένα σφυρίζει το φάουλ το οποίο παίρνει στο Μέγας. Το 10 έχει την μπάλα. Ανοίγει αριστερά. Η σέντρα δεν ανησυχεί το Χρήστο. Βασιλείο με την μπάλα. Είναι για τον Αργυρίο. Ο Αργυρίου διστράει, κερδίζει ο Τσιτίνης Αθανάσιος, κόβει το 2. Βασιλείο πάλι για τον Τσιτίνη. Τσιτίνη μπροστά την παλιά για το Χριστόπουλο, κόβει το 5 στο 2. Η κεφαλιά του 9 κόβει ο Μέγας. Εδώ την μπάλα καταλήγει. Λευθερώνει στέλνοντας την μπάλα στη σέντρα του γηπέδου. Και το 10 κερδίζει φάουλ από το Μέγα. Φάουλ το 4 κάνει μια μπροστινή παλιά εκεί που είναι ο Κοτρότσος, ο οποίος αποκρύει. Πάλι το 4 με την παλιά. Το Κοτρότσος απομακρύνει ξανά το 4. Την μπάλα έρχεται στο 7 της Παλαμιακής, μαρκάρει ο Τσιτίνης. Κερδίζει την μπάλα ο Βασιλείου, κερδίζει στον Ανεστόπουλο. Το πλάγι out του Βασιλείου. Βασιλείου για τον Εμμανουήλ, γίνεται προσπάθειά του να πουλάρει την μπάλα, βγάζει την τρόπουλα για ενώ ακούμε τις συνεχείς λαϊκές των Αγίων Σαντίνου. Στο πλάγιο του με το 2 για την Παλαμιακή. Δίνει στο 7 κόντρα του Τσιτίνη και μπάλα πλάγιο Άγγλιο του Παλαμιακή. Το 2 ξανά στο πλάγιο out. Μια παλιά για το 4. Το 4 κερδίζει την μπάλα. Την ανοίγει για το 8, το 8 για το 11 και είναι το σουτ από το 11. Ευτυχώς όμως η μπάλα καταλήγει πλάγια out. Μια ολιγορία θα λέγαμε της άμυνας του Άρη. Έδωσε την ευκαιρία στο 11 να σουτάρει μέσα από την μεγάλη περιοχή της ομάδας. Στο ελεύθερο για την ομάδα του Άρη ο Χαρίλαος Τσιτίνης. Απομακρύνει στέλνοντας την μπάλα στο κέντρο του γηπέδου εκεί που είναι το 7. Και φάουλ, κοντιμπλάρει με το χέρι. Φάουλ το πήρα αναλάμει να
εκτελέσει ο Ζαφύρης δίνοντας την μπάλα στο Χαρίλαο. Τσιτίνη. Τσιτίνη στο Τζίκα. Τζίκα σε ένα λάθος που είναι μπάλα για τον Κοτρότσο. Κόβει ο Μέγας, ο οποίος υπέπεσε σε φάουλ στο 9. Για το 2-2 με την μπάλα, μαρκάρει ο Αναστόπουλος, ο οποίος δεν καταφέρει να τον ανακόψει. Μπάλα στο χέρι του 4, ο κύριος Λιωτής δεν είδε τίποτα. Τέλος πάντων αυτή καταλήγει στον Χρήστο. Χρήστο για τον Βασιλείο. Βασιλείος στη σέντα για τον Αναστόπουλο, κόβει το 2. Τσιτίνης. Μέγας. Ανοίγει δεξιά για τον Τζίκα. Τζίκας για τον Εμμανουήλ με την παρέμβαση του Ένικα. Η μπάλα γίνει πλάγιο άδεια την ομάδα του. Ο Τζίκας στο πλάγιο για τον Μέγα. Μέγας προσπαθεί να δώσει στο Τζίκα κόβει το 5. Ζαφύρης στην κεφαλιά. Διεκδίκησε εκεί της μπάλας από τον Τσιτίνη, το 7 έκανε φάουλ. Ζαφύρης για τον Τσιτίνη Χαρούλο. Τσιτίνης Χαρούλο για τον Τζίκα. Τζίκας αποφεύγει το 3. Κάνει και τις μάχες του. Οπότε Κοτρότσος. Ο κύριος Διαβητής. Στο ελεύθερο, στη σέντρα του γηπέδου, ο Μέγας και το 9 της Παλαμιακής μετά τη διακοπή για τις πρώτες βοήθειες κερδίζει ο Βασιλείου την μπάλα, ενώ σφυρίζει φάουλ στην μπάλα. Όχι, ο κύριος διαιτητής ξαναεπαναλαμβάνει το ελεύθερο. Κερδίζει ο Μέγας, αυτή τη στιγμή να είναι φάουλ, το 9 πάνω στο Μέγα. Εμμανουήλ στο φάουλ, ανοίγει αριστερά για τον Βασιλείο, Βασιλείο με την μπάλα. Κερδίζει για τον Τσιτίνη, Τσιτίνης Κωσόπουλος. Διώχνει το 2, την μπάλα έχει το 9, κατεβαίνει το 9 της Παλαμιακής από τη δεξιά για το λόγο του γηπέδου. Δεν μπορεί να κόψει ο Βασιλείου και ο Κοτρότσος βγάζει την μπάλα πλάγιο out. Το πλάγιο για την ομάδα της Παλαμιακής με το 2. Ξανά η μπάλα στο 2. Μια τυφλή παλιά θα λέγαμε, η μπάλα φτάνει στον Εμμανουήλ. Λάθος του Εμμανουήλ. Λάθος του Εμμανουήλ. Και έχουμε ένα φάουλ σε χέρι στο οποίο υπέβησε ο Εμμανουήλ και φάουλ το οποίο ετοιμάζεται να εκτελέσει το 9. Είναι τελείω το 9 στους εκτός και δεν ανησυχεί ο τερματοφύλακας Χρήστο. Χρήστο ανοίγει δεξιά για τον Τσιτίνη Χαρίλο. Κάνει μια βολιά εκεί που βρίσκεται το 3 της Παλαμιακής, το 3 στο 7 κόβει ο Μέγας, Τσιτίνης, το 4 κόβει με την παλιά. Μπάλα στο 7, το 7 γίνει μια τυφλή παλιά και βρίσκεται το Κοτρότσος. Ο Κοτρότσος ανοίγει αριστερά για τον Βασιλείο, Βασιλείο με την μπάλα. Κατεβαίνει ο Βασιλείο, κάνει μια προσπαθή παλιά για τον Αγκύριο. Ο Αγκύριο με την μπάλα να παίξει παίξει. Πάρε την μπάλα! Κερδίζει στο 2. Το 2 στο 5. Μια προσπαθή παλιά για τον 10. Το 10 στο 2. Και πλάγιο out για την ομάδα της Παλαμιακής από την επέμβαση του Ζαφύρη. Πλάγιο out που θα ετοιμάζει την εκτελέση στο 2. Εκτελεί η μπάλα στο 4.
Σέντερο 4, δεν βρίσκεται και κανένας και βγάζει την μπάλα ο Κοτρούτσος. Ο Κοτρούτσος κάνει στην παλιά και βρίσκεται το 8. Μπάλα στο 4, το 4 για το 7, το 7 με την μπάλα. Και έχουμε ένα φάουλ. Φάουλ στο οποίο πέτυχε ο Μέγας. Μετά την εκτέλεση του φάουλ, αυτός επιστράει, ο Μέγας πάνω στο 2. Μπροστινή παλιά του 10 για το 11, κόβει ο Βασιλείου και ξανακερδίζει την μπάλα. Μπροστινή παλιά για τον Τσιτίνη, Τσιτίνης θα ανάψει με την μπάλα. Εκεί ένα φάουλ από το 6. Από το 7 με συγχωρείτε. Αν μερικές φορές κάνουμε λάθος για τα νούμερα των παιχτών της Παλαμιακής, αυτό συμβαίνει γιατί όταν οι ποδοσφαιριστές έχουν στραμμένο το πρόσωπο προς την κάμερα, είναι αδύνατο να διακρίνουμε τα νούμερα τους. Βασιλείου για τον Αριστόπουλο. Αριστόπουλος προσπαθεί να κερδίσει την μπάλα, κόβει το 4 για τον Βασιλείου. Βασιλείου ξανακόβει το 2, την παλιά προς τον Αριστόπουλο, Μέγας με την μπάλα. Ανοίγει δεξιά για τον Καρύλα Τσιτίνη. Τσιτίνης για τον Τσίκα, Τσίκα στην μπάλα του 3. Τσίκα με την μπάλα στα πόδια. Είναι για τον Μανουήλ. Έχουμε το φάουλ. Έχουμε το φάουλ εις βάρος της Παναθηναϊκής. Λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή της Παναθηναϊκής και προς τα δεξιά. Οι ποδοσφαιριστές ενώ κοντά στην μπάλα βρίσκεται ο Μανουήλ και ο Τσίκας. Ο Μανουήλ έχει στην εκτέλεση. Τσίκας, ο Τσιτίνης. Κόβει το 6, δίνει μια παλιά εκεί που βρίσκεται ο Κοτρούτσος με την μπάλα και έχουμε ένα φάουλ υπέρ του Άρη, φάουλ στο οποίο έπεσε το 7 της Παναθηναϊκής. Φάουλ το οποίο εκτελεί ο Βασιλείου. Βασιλείου για τον Αριστόπουλο, Αριστόπουλος πάλι για τον Βασιλείου. Βασιλείου προλαβαίνει την μπάλα αυτή και κερδίζει το 2 για τον Εμμανουήλ. Κερδίζει το 9 την μπάλα από τον Εμμανουήλ, μια μπροστινή παλιά την οποία κόβει ο Μέγας. Το 6 απομακρύνει πρώτο αργυρίο με επικίνδυνη νίκη. Το 8 κόβει πρώτο. Ο Τσιτίνης Χαρίλος κόβει την μπάλα για τον Εμμανουήλ, μπροστινή παλιά για τον Ζήκα. Την μπάλα αυτή μπροστινή παλιά για τον Ζήκα. Πρόλαβε τελικά την μπάλα. Τη δίνει για το 8 για το 10. 10 μια μπροστινή παλιά την οποία κόβει ο Κοτρότσος για το Μέγας. Τσιτίνης, αργυρίο, κόβει την μπάλα το 4, καταλήγει στο Μέγας με την μπάλα χάνει από το 10. Ανοίγει προς το 2. Κόβει την μπάλα ο Μέγας για τον Ζαφύρη. Ζαφύρης για τον Τσιτίνη, Τσιτίνης Ζαφύρης. Και από τα δεξιά καθώς που δίνει ομάδα το Άρη μπάλα για τον Αριστόπουλο. Αριστόπουλος με την μπάλα με το 5 δεξιά. Το φάουλ που δίνει ο επιθετικός του Άρη από το 5 της Παναθηναϊκής. Φάουλ το οποίο αναλαμβάνει να εκτελέσει ο Εμμανουήλ. Εκτελεί για τον Αριστόπουλο, κόβει το 2, μπάλα στο Μέγα για τον Αριστόπουλο, κόβει το 5, την εκδίκηση κερδίζει ο Τσιτίνης την κεφαλιά Εμμανουήλ και το 2 κόβει στο πλάγιο out του πέρα του Άρη. Στο πλάγιο out του Βασιλείου για τον Εμμανουήλ.
Μανουήλ για τον Ανιστόπουλο. Ανιστόπουλος με την μπάλα, κόβει το 2. Και το 7 απομακρύνει, εκεί που βρίσκεται το 9. Μια παλιά στο κέντρο του γηπέδου για το 8. Ο Αργυρίου με την μπάλα, θέλει να δώσει μηδό και θα καταφέρει να δώσει την παλιά για τον Τζίκα. Και από την παρέμβαση του Χαρίλαου στη μπάλα πλάγει για άδειο την ομάδα της Παναθηναϊκής. Πλάγει το οποίο αναλαμβάνει να εκτελέσει το 3. Και το 3 για το 6, έτσι και την μπάλα. Ξανά η μπάλα στο 3, κόβει ο Χαρούλης της εκείνης για τον Μέγα. Μέγας βρίσκει παλιά για τον Αργυρίου, Αργυρίου για τον Τσιτίνη. Και η μπάλα πάλι πλάγει out από την επέμβαση του Τσιτίνη για την ομάδα της Παναθηναϊκής. Πλάγει το οποίο αναλαμβάνει να εκτελέσει το 8. Στο κλειδί το 8 για το 11. Κόβει ο Μέγας για τον Τζίκα, Τζίκας με την μπάλα στα πόδια δίνει για τον Μανουήλ. Πάλι για τον Τζίκα, Τζίκα μπαίνει ο Μέγας. Κόβει το 6, μια επιτυχία σε οποία λέγαμε για την ομάδα της Παναθηναϊκής. Βασίλειο για τον Αναστόπουλο, για την Τσιτίνη. Και τη δίνει για το 9, αλλά την οποία κόβει ο Ζαφύρης φάουλ. Εκτέλεση το φάουλ για το 10. Κόβει ο Βασιλείου για τον Ανιστόπουλο. Ανιστόπουλος το πλάι το 4. Είναι για τον Μέγα. Μέγας ανοίγει δεξιά την μπάλα για τον Τζίκα. Πιο κοντά είναι το 3 που απομακρύνει. Όχι, η μπάλα δεν είναι το πλάι out, ελέγχει ο Τσιτίνος για τον Κοτρότσο. Κοτρότσος για τον Τσιτίνη Χαρίλα. Και ο Χαρός κατεβαίνει από δεξιά και δίνει την μπάλα στο Κοτρότσο. Κοτρότσος και έχουμε το φάουλ. Τζίκας τελικά. Τζίκας εκτελεί μέσα στην καρδιά της ομάδας της Παναθηναϊκής. Η μπάλα φτάνει σε Μέγα μετά την απόκριση της Παναθηναϊκής. Μέγας απειλεί για τον Τζίκα. Τζίκας προσπαθεί να αποφύγει και το 8 τελικά αποφύγει. Πρώτο κορνέρ για την ομάδα του Άρη. Το οποίο εκτελεί ο Χαρίλαος της Κίνης προς τον Τσάνας Τσιτίνης, έντρα το τελευταίο. Αυτή τη στιγμή το πρώτο γκολ της ομάδας, το πρώτο γκολ της ομάδας. Βλέπουμε τι γίνεται στην εξέδρα από κεφαλιά του Κοτρότσου. Είναι μια φοβερή στιγμή. Οι ποδοσφαιριστές του Άρη αγκαλιάζουν το προπονητή τους, ενώ στην εξέδρα γίνεται πανδαιμόνιο από τα αγώνα τα οποία έχουν ανάψει. Πολύ καλή στιγμή για την ομάδα του Άρη, ενώ δεν έχουμε περάσει ακόμα τον μισό αγώνα του πρώτου χρόνου και η ομάδα του Άρη προηγείται της Παλαμιακής με 1-0 μετά την κεφαλιά του Κοτρότσου. Ένα φάουλ έχει κερδίσει η Παλαμιακή, το οποίο αναλαμβάνει να εκτελέσει το 4. Εκτελεί το 4 και η μπάλα με ανησυχεί το Χρήστος. Χρήστο με τα χέρια τον Τσιτίνη Χαρίλος. Τσιτίνης Χαρίλος. Μεταφέρει την μπάλα και δίνει μια παλιά για τον Μέγα. Έλα, δεύτερο, Άρης, το Δαρνίδη. Πλάγια για τον Τζίκα για τον Μανουήλ Αναστόπουλος. Αναστόπουλος με την έξω, πολύ ωραία. 4 για τον Μανουήλ.
Τζίκα, παρέμβασε 3 η μπάλα καταλήγει στον Τσικίνη Χαρίλο. Μπουσκίνη παλιά αυτή με τον Τζίκα, Τζίκας με την μπάλα, είναι για τον Ανιστόπουλος, κόβει το 3, δίνει στο 4. Το 4 για το 8. Σέντα αυτό κόβει ο Κοτρότσος, δεν καταλαβαίνει του. Κερδίζει την μπάλα ο Μέγας, με την παλιά εκνογή το 5. Η μπάλα στο Τζίκα. Τζίκας μονομαχεί με το 3, κερδίζει την μπάλα. Δίνει για τον Εμμανουήλ και φάουλ του 3 πάνω στον Εμμανουήλ. Ο Εμμανουήλ βρίσκεται στον Ανιστόπουλο. Φαίνεται στην μπάλα από το 3. Φάγει ό,τι πρέπει να λαμβάνει να τελέσει Τζίκας για τον Ανιστόπουλος. Τρία γκολ θα πούμε, άλλα 2 ακόμα. 3-0. Φάουλ το οποίο αναλαμβάνει να κλείσει ο Εμμανουήλ. Ο Εμμανουήλ εκτελείται στην μεγάλη περίπτωση. Βγάζει την μπάλα το 4 για το 10 και φάουλ. Η μπάλα χτύπησε στο χέρι του Ανιστόπουλου. Το φάουλ από την ομάδα της Παλαμαϊκής, η μπάλα για το 4. Δεν καταφέρει να κερδίσει την κεφαλιά ο Εμμανουήλ, η μπάλα φτάνει στο 3-3 που είναι από δεξιά του συνάδελφου μπαίνει μέσα στην περιοχή. Αφήνει για το 10. Το σούτ του κόβει ο Ζαφύρης για τον Τζίκα. Μια γρήγορη προσπάθεια για την ομάδα του Άρη. Τζίκας της Παλαμιακής με τον κατοδιώτη του 8, κόβει την μπάλα και λύσει μπάλα από το 8, αφήνει για τον Εμμανουήλ με την μπάλα στο βέγγια, κάνει τη σέντρα. Η μπάλα καταλήγει κόρνερ, δεύτερο κόρνερ για την ομάδα του Άρη από την παρέμβαση 4 στην σέντρα του Εμμανουήλ. Κόρνερ που τρέχει να εκτελέσει ο Στάνσης. Στο Μέγα το άστοχο σούτ του για ακόμα και αυτή τη στιγμή η διοικησία είναι άψογη. Τερματοφύλακας Παλαμαϊκής ελευθερώνει μπάλα στη σέντρα για τον Τσικίνη Χαρίλο προς τον Τζίκα. Λάθος κοντρόλ και κατανάλωση πλάγια από την ομάδα του Παλαμαϊκής, επαναλαμβάνει να βάλει στο 3. Το 3 για το 8. Από την παρέμβαση του Εμμανουήλ η μπάλα φάουλ για την Παλαμαϊκή. Στο φάουλ το 8, μια βαθιά μπαλιά προς την ομάδα, προς την περιοχή του Άρη. Η μπάλα στον Εμμανουήλ. Βρίσκεται προς την περιοχή της Παλαμαϊκής, η οποία είναι το 6 και κόβει μια κεφαλιά για το 4. 4 με μπροστινή παλιά για το 11, 11 αφήνει την μπάλα για το 10, 10 μπροστινή παλιά για το 2, δεν μπορεί να κόψει έτσι και είναι το πρώτο κόρνερ για την ομάδα της Παλαμαϊκής, κόρνερ το οποίο παραχώρησε ο Ζαφύρης. Πως γίνεται πολύ δύσκολη η περιγραφή του σημερινού αγώνα, γιατί δεν έχουμε τα ονόματα των ποδοσφαιριστών της Παλαμιακής και κάνουμε ό,τι μπορούμε μέχρι να μάθουμε τουλάχιστον τα νούμερα που θέλουν οι ποδοσφαιριστές. Την εκτέλεση του κόρνερ, Ζαφύρης και καινούργιο κόρνερ. Κόρνερ το οποίο ανέλαβε να εκτελέσει το 8. Εκτελεί το
8 διώχνει ο Εμμανουήλ έξω από την περιοχή και η μπάλα καταλήγει πάλι στο 8. Από παρέμβαση του Τσιτίνη και νομίζω ο Τζίκας Τσιτίνης Τι μία μου, φωνάς μία μου ρε. κόβει το 2-2 για το 7. Το 7 φράγμα του Τσίκα στο 7 και είναι το φάουλ για την ομάδα της Παλαμιακής. Φάουλ το οποίο εκτέλεσε το 9 μέσα στην περιοχή του Άρη. Κόβει την μπάλα, εκεί που είναι ο Μέγας. Μέγας για το Βασιλείο, κακή συνεννόηση. Κακή συνεννόηση των παιχτών του Άρη. Το πλάγιο out είναι για την ομάδα της Πολωνικής, εκτελέστηκε για το 7. Το 7 με την μπάλα κάνει τα πιο παλιά στην περιοχή του Άρη. Κόβει ο Ζαφύρης. Ο Ζαφύρης ο Λιγορή. Χειρίζει την μπάλα το 11. Βασιλείου μονομαχεί στη γωνία του κόρνερ, κερδίζει το 7. Προσπαθεί να δώσει για το 11. Κόβει ο Τσιστίνης για τον Εμμανουήλ για τον Αργυρό. Από παρέμβαση του 4 μπάλα πάλι στο 4. Μονομαχεί του Τσιστίνη Θανάση. Και είναι το φάουλ σε βάρος της Παλαμιακής. Την μπάλα για το 8. Σέντρα το 8, κόβει ο Πετρότσης την τελευταία στιγμή. Ενώ μια ευκαιρία για την ομάδα της Παλαμιακής. Το 2 δεν πρόλαβε την μπάλα μπροστά στον τερματοφύλακα. Μετά την παρεμπόδιση του οποίου αυτή κατέληξε out. Του εκτελεί το ελεύθερο για τον Εμμανουήλ. Ο Εμμανουήλ προσπαθεί να δώσει για τον Τσίκα. Κόβει το αυτό στο πλάγιο. Αναλαμβάνει να εκτελέσει ο Τσίτινης Χαρίλος για τον Μέγα. Μέγας με την μπάλα. Εκεί που είναι μόνο το 6. Έξω με την μπάλα στο πόδια δεξιά για το 2. Δύο στη σέντρα απέναντι μεριά για το 3. Το 3 με την μπάλα στα πόδια, εκτελεί μέσα στην περιοχή, κόβει ο Βασιλείου. Από παρέμβαση του Ζαφύρη, μπάλα για τον Εμμανουήλ. Κερδίζει την μπάλα ο Ανιστόπουλος για την κόβει και απομακρύνει την μπάλα. Το 7 κερδίζει την μπάλα πρώτο Βασιλείο. Τώρα το 4 που βγάζει την μπάλα πλάγιο για την ομάδα του Άρη. Το πλάγιο αναλαμβάνει να εκτελέσει ο Βασιλείο. Βασιλείο από τον Ανιστόπουλο, κόβει το 2 στο πλάγιο. Ξανά ο Βασιλείος στο πλάγιο. Κακή εκτέλεση του πλάγιο out μπάλα στο 7. Μετά την παρέμβαση του Τσιτίνη έχουμε πλάγιο για την ομάδα της Παλαμιακής. Από
Από το 2 η μπάλα για το 11 κόβει ο Βασιλείου Μέγας, ο Μανουήλ. Ξανά η μπάλα για το 2. Αυτή παλιά κακή θα λέγαμε στο λίγο κόβει το 5. Η μπάλα είναι για το 7. Το 7 για το 10 κόβει ο Μέγας για το Βασιλείο. Ο Μέγας πάλι μπάλα για τον Τσιφίνη Θανάση. Τσιφίνη Θανάσης για τον Βασιλείο. Το 5 Παναμιακός έκανε για το ελεύθερο. Τελείως στέλνοντας την μπάλα στο κέντρο του γηπέδου, κερδίζει την κεφαλιά το 4, αφήνει την μπάλα για το 7, μπροστινή παλιά το 7 για τον Μποτρότσο, ο οποίος με κεφαλιά προς τα πίσω αφήνει την μπάλα για τον Χρήστο. Ο Χρήστο με τα πόδια για τον Βασιλείο. Βασιλείου για τον Αναστόπουλο, δεν προλαβαίνει την μπάλα, καταλήγει πάλι ο Άκο της. Πάλι ο Άκο πλέον να τελειώσει το 2 για το 10. Κόβει το σημείο της κλίνης η μπάλα στο 4. Από εκεί για το 9, κακή πάση του 9 κερδίζει ο Μανουήλ την μπάλα. Ο Μέγας πάλι για τον Τζίκα. Τζίκας κόβει το 4. 4 για το 8. Κόβει ο Μανουήλ με την μπάλα. Κερδίζει την μονομαχία από το 8. Τζίκας για τον δεξιά το παιχνίδι για το 2 με την μπάλα πρώτη του Βασιλείου, καταφέρνει, κάνει τη σέντρα, εκεί που βρίσκεται μόνο ο Κοτρότσος, η μπάλα για το 7 και καταλήγει κόρνερ, το δεύτερο κόρνερ για το τρίτο κόρνερ για την ομάδα της Παναμιακής, με συγχωρείτε. Κόρνερ το οποίο αναλαμβάνει να τελειώσει το 7. Ποιο νούμερο είναι ο πρωτοσφαιριστής που μπήκε από το 9 για την Παναμιακή. Μετά την εκτέλεση του κόρνερ η μπάλα είναι για το 11. 11 προσπαθεί και ο Τσιπίνης Θανάσης παραχωρεί το τέταρτο κόρνερ για την ομάδα του Άρη, κόρνερ που αναλαμβάνει να τελειώσει το 7.
αριστερά η μπάλα για το 7, κερδίζει ο Τσετίνης ο Θανάσης, δίνει την μπάλα για το Τζίκα. Τζίκας τελειώνει στην δίπλη περιοχή της Παλαμιακής, ενώ καταγγέλλεται από το 4 και κερδίζει φάουλ. Τζίκας στο φάουλ για τον Εμμανουήλ. Εμμανουήλ με την μπάλα που φέρει δύο προσφύσεις της Παλαμιακής και ανοίγει σε Τσετίνη Χαλιάου. Ενώ η αλλαγή της Παλαμιακής είναι ο αριθμός 13. Έχει το 10, ανοίγοντας για το 3 βράδυ την παλιά, βάζει την παλιά του λεπτοστής της Παλαμιακής. Λάγιο το οποίο δεν βγάζεται να εκτελέσει ο Χαρλός Τσετίνης, βγαίνει προς την μπάλα περπατώντας. Εκτελεί ο Τσετίνης ο Χαρλός για τον Εμμανουήλ, Εμμανουήλ με την μπάλα. Όταν παίζει το 10, το οποίο κερδίζει την μπάλα και την για το 9, 9 για το... όχι, με συγχωρείτε, για το 13. Παλιά το οποίο δεν ανησυχεί τον διπλό διαφύσιο. Το Χρήστο με τα χέρια για τον Βασιλείο στον Ευστηρίδα, καθώς επιτυχεί το Άρης. Ο Βασιλείο λάθος, η μπάλα στο 7. Δεν μπορεί να κοντρολάρει και βγάζει την πλάγιο out για τον Άρη. Στο πλάγιο out ο Βασιλείο. Βασιλείο για τον Ανιστόπουλο, κόβει το 2 με φάουλ. Φάουλ που αναλαμβάνει να εκτελέσει ο Βασιλείο. Εκτελείται το φάουλ για τον Ανιστόπουλο, Ανιστόπουλος έχει την μπάλα. Μην το φοβάσαι μικρέ, όνομα πάνω! Πολύ σε η φάση μπροστά σε δύο περιοχές. Ένα παιχνίδι κέντρου περισσότερο. Τα χέρια πίσω για τον Τσετίνη Καρλό. Τσετίνης Καρλός για τον Αργύρο. Κερδίζει και για τον Αργύρο. Δεν σου μάλλον σε 4 πόδι. Για το 8. Το 3. Κόβει ο Τσετίνης Καρλός. Φάουλ στο δικό του. Το 10 για το 4, η μπάλα στο 5, βαλιά για το 10, το 10 στο 4, το 4 ελέγχει την μπάλα ενώ στην μπάλα βρίσκεται και ο Βασιλείου που κόβησε πλάγιο out. Πλάγιο out το οποίο αναβαίνει από το στο 2, επειδή το ίδιο το μάτι της Παλαμιακής η μπάλα στο 7, κόβει ο Βασιλείου για τον Τσετίνη Θανάση, την μπάλα στο 5, χάνει την μπάλα από παρέμβαση του 13. Αυτός χάνει την μπάλα από τον Μέγα, ο οποίος προσπαθώντας να πασάρει προς τον Εμμανουήλ, έδωσε στο 8 ένα κοινή παλιά το οποίο έβγαλε την μπάλα πλάγιο out. Πλάγιο το οποίο έχει στο Βασιλείο για τον Ζαφέρι Βασιλείο. Αυτός για τον Μέγα, αποφεύγει ο Μέγας το 13 η μπάλα στον μπάλα και το τρέφει να βγει πλάγιο out που εκτελεί η μπάλα για τον Μέγα. Μέγας, καινούργιο πλάγιο out για την Παλαμιακής. Το 3 στο πλάγιο out για το 10, 13.
έξω. Η μπάλα για το 3. 3 κατεβάζει μπάλα προς την περιοχή του Άρη. Κόβει ο Βασιλείου για το 7. Πλάγιο του πρέπει να επιτελέσει το 4. Για το 11 που παρέμβασε του Χαρίλα της την μπάλα. Τελικά το 3 βρήκε τη σωστή και δίνει για το 8 σέντρα το 8 με στην περιοχή, κόβει ο Βασιλείου με κεφαλιά με ένα άστοχο σουτ του 4. Η μπάλα πήγε για τον Αργυρίο, δεν καταφέρει να βρει την μπάλα πάνω από το 6 κόβει και δίνει για το 7. Το 7 για το 10. Δεξιά για το 8. Σέντρα το 8, κερδίζει την μπάλα το 7, κόβει ο Ανιστόπουλος για τον Εμμανουήλ. Εμμανουήλ ξεκίνησε Θανάσης, έχει μπροστά το 5, περνάει την μπάλα και κερδίζει φάουλ από τον ποδοσφαιριστή της αρχηγό της Παλαμιακής. Εκτελεί ο Εμμανουήλ πίσω η μπάλα για τον Χρήστο. Η μπάλα στην σέντρα του Πέτρο, κερδίζει και η κεφαλιά του 4, δίνει για το 7. Φτάνει μια μπροστινή μπαλιά για το 11, δυνατή μπαλιά στην αγκαλιά του Χρήστου. Χρήστο με τα χέρια για τον Βασιλείο. Βασιλείου με μία για τον Μέγα, Μέγας Τσετίνης Θανάσης. Ο Θανάσης όπως αποφεύγει το 4 ξεκίνησε την μπάλα για τον Εμμανουήλ. Εμμανουήλ να φύγει για τον Τσετίνη Θανάσης. Για τον Τζίκα, Τζίκα στην μπάλα. Σέντρα του 2 για το Νισκόβιο, πέροχα ο Βασιλείου, η μπάλα για την κεφαλιά του ξεκινήσει μπάλα και το λύγει στο 5, 5 για το 2. 2 προσπαθεί να αποφύγει το Σιτίνη, κλείνεται και κερδίζει πλάγιο. Πλάγιο out για την ομάδα της Παλαμαϊκής που αναλαμβάνει να τελειώσει το 2, είναι ομάδα του Άρη. Από γκολ του Κοτρότσου με κεφαλιά προηγείται από τα μέσα του πρώτου ημιχρόνου με 1-0. Μπάλα για το 10 στο 4. Κόβει πρώτο για την Αργυρία, το πίσω για την ομάδα του Άρη. Αργυρία με την μπάλα δίνει για την τελευταία στιγμή πρώτος για το 5 που ελέγχει την μπάλα και βγάζει την μπάλα πλάγιο. Και πολύ καλά σε αυτό το πρώτο επίπεδο. Τζίκας με την μπάλα. Προσπαθεί να αποφύγει το 3 και το 8. Σέντρα κόβει το 2. Η μπάλα φτάνει στο 10. Το 10 για το 11. Κόβει ο Κοτρότσος. Ο Κοτρότσος αποφεύγει στη συνέχεια της Παλαμιακής, δίνει για τον Τζίκα. Τζίκας για τον Κοτρότσο που χάνει την μπάλα, κερδίζει το 4. Το 4 είναι την μπάλα για το 11. Εδώ κυνηγάει ο Χαρίλαος Τσιτίνης. Σέντρα μέσα στη καρδιά του Άρη, δεν καταφέρνει ο Βασιλείου να κόψει την μπάλα. Ένα δύσκολο σουτ από το 13 στέλνει την μπάλα out.
Χρήστο. Στο out με τα πόδια για τον Βασιλείο. Βασιλείου για τον Μέγα. Μέγας για τον Τσιτίνη Θανάσιο. Τσιτίνη Θανάσιος βάζει την μπάλα. Ελευθερώνει τα 6 για το 4. Η μπάλα στον η οποία κάθε άλλο παρά αξιόπιστη είναι. Ευχάριστα το έργο μας. Το Άρη Άωρος, ο οποίος στέκεται περίφημα σε αυτό το πρώτο επίπεδο, ενώ ένα σουτ που 13 καταλήγει στα χέρια του Χρήστου. Χρήστου που λέγει την μπάλα του, δίνει πλάγια για τον Τσιτίνη Καρύλο. Τσιτίνης Καρύλος με την μπάλα και κατεβάζει από το σιά για την ομάδα του Άρη. Δίνει την παλιά για τον Αργύριο, η παλιά που ελέγχεται από το 4. Και πάλι κοντά σας, φουλ για το δεύτερο μήχρονο, ενώ η ομάδα του Άρη προηγείται με 2-0 από τα γκολ του Πετρότσου με κεφαλιά και του Εμμανουήλ με κοντινό πλασέ. Η ομάδα του Άρη που στάθηκε πολύ καλά στο πρώτο μήχρονο, έκανε ένα ουσιαστικό παιχνίδι, σημείωσε 2 γκολ. Ενώ από την άλλη η Παλαμιακή ομάδα έδειξε κάποιες τεχνικές αρετές, ιδιαίτερα από το κέντρο του μπροστά, αλλά είχε μια άμυνα η οποία δεν ανταποκρινόταν για τις συνθήκες του σημερινού αγώνα. Μπάλα στη σέντρα για να αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο με τον Αργυρίο και τον Εμμανουήλ. Ξαναρχίζει ο άγωνας με τον Εμμανουήλ να γυρίζει την μπάλα στο Βασιλείο. Βασιλείο για τον Πετρότσο. Αφήνει την μπάλα στον Χρήστο. Χρήστο με τα κέρια για τον Βασιλείο. Βασιλείο που στην παλιά για τον Αργυρίο, κόβει το 4. Το 4 την μπάλα στα πόδια από μακριά. Εκεί που είναι ο Τσιτίνης Καρύλος, δίνει την μπάλα για κεφαλιά μου στο 10 την μπάλα. Να αφήνει για το 4. Κόβει με κεφαλιά ψαράκι ο Ζωγής, η μπάλα στην αυτό. Τσιτίνης Καρύλος βγάζει την μπάλα. Αριστά για το 13. 13 κάνει τους η γορία της άμυνας του Άρη από την παλιά. Έτσι, η μπάλα είναι σε δεύτερο του Άρη. Μια κακιά στιγμή για τον ένα γκολ που έφερε η Παλαμιακή από τα απολυτήρια. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα επηρεαστεί ο Άρης από το γρήγορο αυτό γκολ.
δίνει μια μπροστά την παλιά του Αργυρού, την μπάλα στο 13. Τι κάνει ρε παιδιά. Κόβει ο Βασιλείου. Ξανακόβει ο Χαρίλος Τσιτίνης. Μπάλα πάλι στο Χαρίλο Τσιτίνη για τον Βασιλείου. Από εκεί στον Εμμανουέλ. Λάθος πάση. Μπάλα στο 10. Σέντρα από 8. Εκεί που είναι ο Ζαφύρης και κόβει την μπάλα για το 4. Στο 7 του Σούπου. Μπάλα στην αγκαλιά του Χρήστο. Διώξτε την μπάλα ρε παιδιά! Ο Χρήστο. Εκεί που βρίσκεται το 6. Στέλνει την μπάλα πλάγια για την ομάδα του Άκου. Ένα γρήγορο και αναπάντητο που κόβει το είναι απλά για αυτή τη στιγμή που βρίσκει η ομάδα του Άρη Βασιλείου. Βασιλείου για τον Αναστόπουλο, κοντρολάρει την μπάλα με το στήθος, ανοίγει πολύ την μπάλα και τον προλαβαίνει το 4. Αλλά κατελήγει στον Ζαφύρη για τον Χαρίλα Τσιτίνη από εκεί στον Ζήκα. Ζήκα με την μπάλα στο 10, κατελήγει στον ίδιο λιγότερο τους Παλαμιακές. Ενώ είναι κοντά το 23. Σέντρα Ζήκα μέσα για την τελευταία στιγμή το 3. Απομακρύνει σε για τον Μαγκουάρο για τον Εμμανουέλ με την μπάλα, σέντρα του Εμμανουέλ και κόβει το 8, σήκωνε το 5ο κόρνερ για την ομάδα του Άρη. Από 5 κόρνερ έχουν κερδίσει οι δύο ομάδες και εκεί κατευθύνεται να χτυπήσει ο Τσιτίνης Ανάσας. Στην περιοχή της Παλαμιακής η μπάλα από το 10 για το 13. Ζαφύρης μπροστινή παλιά για το Ζήκα. Άσχημη πάσα που κατηγεί πλάγιο out για την ομάδα της Παλαμιακής. Εκτελεί το 3 για το 6, την μπάλα στο 10, από εκεί στο 8. Στο 6, το 8 πάλι με την μπάλα. Κακό κοντρόλ, κερδίζει την μπάλα ο Τσίκας που δίνει για τον Αργυρό. Πάνω στο Αργυρό μπαίνει για την περιοχή τους οι Παλαμιακές. Κάνει και το σουτ που κάπως επιτύχει να αποκλεί ο τερματοφύλακας της Παλαμιακής. Στο ελεύθερο απομακρύνει ο Τσικίνης Καρλός την μπάλα πλάγιο out για την ομάδα της Παλαμιακής. Στο 13. Το 13 με την παλιά εκεί που είναι ο Μέγας, δίνει στον Αργυρό, ξεκίνησε για τον Τσιτίνης. Κόβει την μπάλα από 7, κατεβαίνει την φιλική του Άρη. Μανουήλ κόβει την μπάλα για την ίδια για τον Αναστόπουλο. Αυτό που σημαίνει στο εθνικό πολιτικό της Παλαμιακής. Έχει κοντά από το 2, προλαβαίνει την μπάλα και την κόρνερ. Το δεύτερο κόρνερ για την ομάδα του Άρη αυτό το δεύτερο ημίχρονο, το 7ο σε όλον τον αγώνα, θα εκτελέσει ο Εμμανουέλ. Στην περιοχή της Παλαμιακής η μπάλα που μακρύνει το 5 εκεί που βρίσκεται ο Μέγας. Ο Μέγας για τον Τσιτίνη. Τσιτίνη σε μια μπροστινή παλιά. Κόβει το 6 σε κόρνερ. Κατέβει στο δημοφύλακα της Παλαμιακής, προηγουμένως είχε out.
στο ελεύθερο, ο ίδιος ο τερματοφύλακας της Παλαμιακής δίνει την μπάλα αριστερά για το 6, αυτός πάλι σε μια φλάκα. Με τα πόδια η μπάλα στο 4. Στην πάσα από το 4, έξω από το παρέμβαση του Τσιτίνη, στο κατελήγει πάλι για την ομάδα της Παλαμιακής που αναβάζει το σκοτέρι, εκκυλείται τη λέγεται. Πιέζει ο Μένες και κόβει την μπάλα για το 5. Σήκωσε το πόδι μπροστά στο κεφάλι του Ανιστόπουλου, τέλος πάντων ο κύριος διαιτητής έδειξε πλάγιο out, την μπάλα στο 11, από πίσω στο 2, κόβει και ελέγχει ο Μανούλη, κάνει την μπάλα από το 7, για τον Θανάση Τσιτίνη, η μπάλα για τον Αργύριο, ελέγχει το 6, που είναι λάθος πέσουν το 6 μπάλα στο Τσίκα. Ο Τζίκας με την μπάλα πρώτο 6 δίνει την μπάλα στον Θανάση Τσιτίνη. Αυτός μπαίνει στην περιοχή και είναι το φάουλ από δύο ποδοσφαιριστές της Παλαμιακής του πάνω στο Τσιτίνη, φάουλ και στη δεύτερη περιοχή. Βασιλείου πάνω στο 11. Εκτελεί το 4 για το 10, το 10 για το 5. Κόβει την μπάλα ο Μαθήρης, εκεί που βρίσκεται το Αργύριο, αυτή για τον Ανιστόπουλο. Ο Ανιστόπουλος θα παρουσιάζει για τον Άρη, κακή πάσα προς τον Τσιτίνη. Μπάλα πλάγιο όρθιο για την ομάδα της Παλαμιακής. Ένα πλάγιο όρθιο αναβάνει να εκτελέσει το 3, η μπάλα για το 10, το 10 για το 4. Ύστερα μια μπροστινή παρέα για το 8, και σούτ η μπάλα είναι η παλιά του Βασιλείου για τον Τσιτίνη. Άσχημη παλιά που καταλήγει πλάγιο άκρο για την ομάδα της Παλαμιακής. Θα σου πω εγώ ποιος θα σου πειράξει. Ξαναμίλα άμα θες. Ξαναμίλα. Θα σου πω εγώ ποιος θα διάσω. Μαλάκα. Μετά ένα επεισόδιο που έγινε από το φιλάθλους του Άρη. Δεν συντηρίζεται φάουλ offside. Η μπάλα στο 6, το 3, αυτό είναι την μπάλα για την Τσιτίνη Χαρίλο, μια κακό κόψιμο του Θανάση Τσιτίνη, η μπάλα για το 7, 7 στο 10, κόβει ο Ρωαμέλας για τον Βασιλείο, μια άστοχη στην παλιά που κατελήγει πλάγιο out για την ομάδα. Ξανά
ένα πλάγιο out. Η μπάλα για την ομάδα της Παναγιώτης μετά από προσπάθειες του Πάρη. Πλάγιο out το οποίο αναλαμβάνει ο φίλος του Λίου. Ιδίως στην εκτέλεση του πλάγιου για το 10. Πίεζει ο Μέγας που κάνει φάουλ. Στο φάουλ για την ομάδα της Παλαμιακής μπάλα στο 4. Κόβει ο Χαρίλος στην κίνηση για τον Τσίκα. Τσίκας με την μπάλα στο πόδι για τον Αξόπουλο. Αξόπουλος που δεν καταλαβαίνει την παλιά του Τσίκα. Και αυτή καταλήγει και πλάγιο out. Τη θέση του Μανουήλ, ο οποίος είναι ο Τσαπραήλης. Η δική προσπάθεια να χτυπήσει τον Μανουήλ αυτή τη φορά με το 11. Κερδίζει και πάνω από Τσαπραήλης και τώρα κατεβάζει πάρα για την προσπάθεια των παιχτών του Άρη. Κατεβαίνει για την περιοχή της Παλαμιακής. Προς την περιοχή του Παλαμιακής ο Αργυρό κάνει την παράλληλη σέντρα. Σέντρα και είναι το αυτογκόλ από τον αρχηγό της Παλαμιακής. Θα λέγαμε ότι κατά την συγκυρία του Άρη ο πέτο της Παλαμιακής έβαλε την ομάδα του Άρη από μια δύσκολη θέση στέλνοντας την μπάλα στα αρχικά του δίχτυα προσπαθώντας να αποκρούσει. Για τον Αργυρό, Αργυρό με την μπάλα στα πόδια προσπαθεί να δώσει μια μπαλιά για τον Τσαπραήλη, ενώ ο κύριος Κόπτης λέει ότι το πλάγιο είναι για την Παλαμιακή. Μετά την εκτέλεση πλάγιο η μπάλα στο 8 της Παλαμιακής υποβέρεσης του Τσαπραήλη, την μπάλα κομπίζει ο Τζίκας. Τζίκας με την μπάλα στα πόδια στείνει Καρύλο, είναι offside του Τσαπραήλη. Κακιά στιγμή για τον αρχηγό της Παλαμιακής, γέμισε ευτυχία την ομάδα του Άρη. Ενώ τελείωσε και το offside την μπάλα για το 4 που γίνει προς το 10. Το 10 για το 8, γυστράει ο Μέγας προσπάθειά του να κόψει. Απομακρύνει ο Ζαφύρης εκεί που βρίσκεται ο Τσαπραήλης που κερδίζει την μπάλα και ενώ τον κυνηγάει το 3 μέσα στην περιοχή της Παλαμιακής, ο Τσαπραήλης αφήνει την μπάλα για την ομάδα του Άρη. Ένα άστοχο σούτ, ένα πολύ άστοχο σούτ του Θανάση Τσιτίνη. Μια χαμένη ευκαιρία για να κάνει το σκορ 4-1. Δεν πειράζει, η ομάδα του Άρη μετά το πρώτο γκολ που έφαγε το ξαφνικό θα πηγαίνει πολύ καλά απέναντι στην Παλαμιακή. Μετά το ελεύθερο πάλι καταλήγει στον Πετρότσο που βγάζει την ομάδα, προσπαθεί να δώσει στο Τσαπραήλη. Τσαπραήλης κερδίζει την μπάλα εκεί που είναι μόνο το 6 από την πίεση του Τσίκα. Η μπάλα φτάνει στον Καρύλο Τσιτίνη. Με την παράβαση του 8 αίμα τώρα και δίνει ένα πλάγιο out που δίνει για τον Θανάση του Τσιτίνη. Όχι, νομίζαμε ότι ήταν φάουλ εκεί. Δεν έχει σημασία. Στο 8 η μπάλα κερδίζει το 10 που δίνει στο 3. Για επιθετική προσπάθεια των παικτών της Παλαμιακής, η μπάλα από το 3 πάλι στο 10. Την μπάλα στα πόδια, κόβει ο Βασιλείου εκεί που είναι το 5. Μπάλα στο 3, βαθιά σέντρα του 3 που βρίσκεται την μπάλα.
πασαριστά. Ωραίο σου. Έλα παίκτες Χαριλάε! Χαριλάε παίκτες! Έλα γρήγορα Χαριλάε! Τσίκλασε το παραπάνω για το Τσαφρίλιο, πέφτοντα το τέλος του μπάλα προσπάθεια του Σετίνου στο Καρέλο για να διώξει την μπάλα. Αυτή καταλήγει πλάγιο αυτό. Πλάγιο αυτό εκμετρήσει το τρίτο καινούριο πλάγιο out από παρέμβαση του Τσιτίνη Καρελάου. Πλάγιο out του Βάνη Ρεκτολές στο 13. Ναι, βλέπουμε αυτή τη στιγμή τον Αναστόπουλο να είναι στο έδαφος. Του παρέσχονται πρώτη βοήθειες, ξέρουμε αν ο ποδοσφαιριστής του Άρη τραυματίστηκε. Όπως αυτό πρέπει να έχει συμβεί, γιατί είναι ο Καροκλέσης κοντά στην πρώτη που ζητάει την αλλαγή. Ενώ έκανε και γίνεται και η δεύτερη αλλαγή για την ομάδα του Άρη, ο Καροκλέσης στη θέση του Αναστόπουλου. Ενώ προηγουμένως είχε γίνει και η αλλαγή για την δεύτερη αλλαγή για την ομάδα της Παλαμιακής, το 12 μπήκε στη θέση του 8. Το flag out για την Παλαμιακή από το 6 στο 12, πιέζει ο Τσαφραίδης, η μπάλα στο 10, το 5, η μπάλα βγαίνει για το 4, κόβει ο Βασιλείου με φάουλ. Κόβει στο κέντρο της μεγάλης περιοχής του Άρη. Κόβει ο Πατρότσης με κεφαλιά, εκεί που είναι το 13, του σούτο το οποίο δεν είναι συγκεκριμένο πίσω. Αυτός είναι μια ζόρ. Με τα χέρια αυτός για τον Βασιλείου. Βασιλείου μια μπροστινή παλιά εκεί που είναι το 5. Κόβει την μπάλα ο Καρπός για τον Θανάση Τσιτίνη. Θανάση Τσιτίνης για τον Καρπός. Καρπός με την μπάλα. Την μπάλα για τον τερματοφύλακα, μια πολύ ωραία επιθετική προσπάθεια για τους παίκτες του Άρη με τον Καροκλέσο. Ενώ είναι το φάουλ που στηρίζει ο διαιτητής, το φάουλ του Βασιλείου πάνω στην 13. Το φάουλ που κλείνουν οι ποδοσφαιριστές της Παλαμαϊκής στην μπάλα του 10, αφήνει για το 12, το 12 για το 7 και με το καινούργιο φάουλ. Ότι αφήνει με την διαιτητής, γενικά είναι το φάουλ. Γενικά είναι το φάουλ για την Παλαμαϊκή.
μπάλα και 3 δευτερόλεπτα, μπαίνει στην περιοχή. Έξω. Βιάζει σε ρε τσίκα, βιάζει σιγά μου την κοινωνία. Ο Τσαπρέλης γίνεται ένα φάουλ εκεί. Ο Τσιτίνης Θανάσιος στην γυριστή κεφαλιά του προς την πίσω του Αργυρίου. Ψέτ προσφυγείται, την μπάλα έχει το 12. Δίνει για το 11 που παράβασε του Τσιτίνη Φαρέλα ο μπάλα στον Αργυρίου και από εκεί το 3 της Παλαμιακής κόβει για το 7. Το 7 κατεβαίνει, δίνει την μπάλα στο 4. Το 4 που παράβασε την μπάλα του Τσιτίνη Θανάσιος. Το Άρη δεν είναι offside, δεν είναι διαιτητής. Ο Αργυρίου με την μπάλα στα πόδια κάνει μια καταπληκτική ευκαιρία για να σημειώσει το 4ο γκολ. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τα ψυχολόγητη ενέργεια του Αργυρίου. Ήθελε να περάσει και τον τερματοφύλακα της Παλαμιακής. Ίσως η Παλαμιακής είναι και το έτυχε πουλάει την μπάλα από τον Ζαφύρη. Επικίνδυνη στιγμή για τον Άρη, το 3 είναι μέσα στην περιοχή. Κόβει τη τελευταία στιγμή ο Μέγας στο κόρνερ, το οποίο χαμένη ευκαιρία από τον Παρίσι και το 3 για γκολ. Το 13 δεν καταφέρνουν μετά τον Παλαιμό που έγινε σε ομάδα τους στην περιοχή του Άρη, δεν καταφέρνουν στέλνει την μπάλα στη σέντρα του γηπέδου, εκεί που είναι ο Τζίκας και κερδίζει την κεφαλιά για το Τσαπρέλη. Η μπάλα όμως κατολίζει πλάγιο. Το 3 στην εκτέλεση του πλάγιου για το 12. Η μπάλα για το 3 στην περιοχή του Άρη. Ο Βασιλείου πάλι κόβει την μπάλα. Καλές μια σούτ του Τσιτίνη. Σιαρό κατέστησε out και έλυσε μια λίγη ενέργεια του Αργυρίου. Δεν κατάφερε να σκοράρει όμως από τον κολέγα της Παλαμιακής. Ενώ η μπάλα αυτή τη στιγμή που παρέμβασε του Κοτρότσου κατηγεί πλάγιο out για την ομάδα της Παλαμιακής. Το 10 με την μπάλα, κόβει ο Τσιτίνης Καρλής. Ρίξτε πολλά βρε μαλακισμένο! Αφήσου γάμο το Χριστό σου μαλακισμένο, ρίξ την μπάλα γάμο. Βασιλείου κόβει τον μετά από σέντρα σούτ του 7.
σκορ είναι 3-2 για την ομάδα του Άρη. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή μια μπροστινή παλιά την οποία είναι ο Τσαπραίδης. Πάμε στην περιοχή της Παλαμιακής. Κερδίζει το 3. Κάνει την μπάλα από τον ξεκίνημα. Και είναι το πλάγιο out για την ομάδα του Άρη. Η ομάδα της Παλαμιακής, εάν βρεθεί στην ευκαιρία για γκολ, είναι δύσκολο να φτάσει μόνο του πειραμένου. Κάτι που βέβαια σημαίνει για τους φιλιστές του Άρη που βρέθηκαν στις ευκαιρίες για γκολ χωρίς να καταφέρουν να το πετύχουν. Το πλάγιο για την ομάδα του Άρη που λίγο ξεκίνησε, κόβει το 3, η μπάλα στο 12, από εκεί για το 7, στο 5, μπροστινή παλιά για το 11, κόβει την μπάλα ο Βασιλείο και είναι σε το Άρη. Κερδίζει με πολύ ωραία προσπάθεια την μπάλα όσο ξεκίνησε. Παλιά για τον Τσαπραίδη, της Παλαμιακής σουτάρει και χάνεται άλλη μια καταπληκτική ευκαιρία για την ομάδα του Άρη. Ίσως είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, ότι ενώ εύκολα ο Άρης κάνει ευκαιρίες, εύκολα χάνει και τα γκολ, η ομάδα της Παλαμιακής με δύο ευκαιρίες που έκανε σημείωσε 2 τέρματα. Στο ελεύθερο, ο κομμαντιπλάκας της Παλαμιακής κόβει ο Τζίκας για τον Τσαπραήλη, επιτίθεται προς την γραμμή του. Και είναι το φάουλ του μπακ της Παλαμιακής πάνω στον Τσαπραήλη. Ο Τζίκας ο Αργυρίου και η μπάλα είναι στα δίκτυα της Παλαμιακής, είναι το 4-2. Είναι το 4-2 για την ομάδα του Άρη, που θα μπορούσε αν πριν από λίγο το κατάφερε τώρα με μια κεφαλιά, ενώ να πούμε ότι η μπάλα ξέφυγε από τα χέρια του τερματοφύλακα της Παλαμιακής και κατέληξε στα δίκτυα. Δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα του τερματοφύλακα της Παλαμιακής, τρώγοντας έτσι το 4ο γκολ. Μετά τη σέντρα η μπάλα είναι για το λεφτά, από μπάλα που γίνεται στο λεφτά που πανέβασε και κατέληξε πλάγιο out. Το λεφτά εκτελεί για το 10. Δύσκολη διορκή, κόβει ο Τζίκας και το δίνει για τον Τσαπραήλη, φύγοντας την μπάλα το 3, χάνει την μπάλα για τον Αργυρίου, κόβει μετά το 6 την μπάλα, την δίνει για το 3, για το 12, άσχημη παλιά το 10 κόβει ο Ζαφύρης. Τζίκας φέρνει την μπάλα από το 3, αλλά την ξανακερδίζει. Ο Τσικλής κανένας έχει μια μπροστινή παλιά για τον Αργυρίου. Ο Αργυρίου Τσαπραήλης μπαίνει με την μπάλα. Μπαίνει με την μπάλα και σφυρίζει ότι έπρεπε να αφήσει το πλεονέκτημα. Ενώ το 4-2 για την ομάδα του Άρη παραμένει. Πάντως μετά το τέταρτο γκολ